Η Ακαδημία Μπάσκετ που ίδρυσαν ο Ζέλικο Ομπράντοβιτς και ο Δημήτρης Ιτούδης βρίσκεται αισίως στον 10ο χρόνο λειτουργίας και στην ετήσια γιορτή για την κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας το παρόν έδωσε ένας υψηλός καλεσμένος. Ο Δημήτρης Διαμαντίδης επισκέφθηκε τις εγκαταστάσεις της Ελληνογερμανικής Σχολής για να μεταφέρει στους αθλητές της Teleunicom BAC τις πολύτιμες συμβουλές του και για να βραβεύσει την ομάδα παιδών της Ακαδημίας που πέρυσι κατέκτησε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Να γίνετε καλοί άνθρωποι, καλοί χαρακτήρες, σωστοί αθλητές. Δεν έχει σημασία αν θα κερδίσετε ή όχι. Δεν έχει σημασία αν θα φτάσει να παίζετε σε μεγάλες ομάδες, να διεκδικείτε τρόπο ή όχι. Το πιο σωστό είναι αυτό, να γίνουμε καλοί χαρακτήρες, να γίνουμε καλοί φίλαθλοι, καλοί άνθρωποι. Οι δύο ιδρυτές της Teleunicom BAC δεν κατόρθωσαν λόγω αγωνιστικών υποχρεώσεων να βρεθούν στην ετήσια γιορτή, ωστόσο έστειλαν το δικό τους μήνυμα μέσω βίντεο. Συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές που κατάφεραν να φέρουν μια τεράστια επιτυχία στην Ακαδημία, την BAC, το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, και να δημιουργήσουν, να συνυπάρξουν και να δημιουργήσουν μαζί ταυτόχρονα. Πιστέψτε με ότι γνωρίζω πολύ καλά το τι σημαίνει να συνεργάζεσαι, το τι σημαίνει να μπορείς να μοιράζεσαι με τον συνεργάτη σου ή με τον συμπαίκτη σου στιγμές για να φέρεις εις πέρα στο καλύτερο για την ομάδα. And I'm also very happy because I know that today together with you will be my very good friends, Mr. Vasilis Papadopoulos and Dimitris Diamantidis, and I want to express one more time myself respect that I have for both of you and love that I have for both of you. Προσπαθούμε όλα αυτά τα χρόνια μέσα από τα budget των εταιριών να εξασφαλίζουμε ένα ικανά αρκετό κομμάτι προκειμένου να στηριχθεί η Ακαδημία. Η Ακαδημία δεν έχει κανένα έσοδο, ούτε είναι κερδοσκοπικού χαρακτήρα, άρα όπως καταλαβαίνετε χρειάζεται συνεχώς μια συντήρηση ώστε το επίπεδο να παραμείνει σε υψηλό σημείο. Ο βασικός υπεύθυνος για την οργάνωση αλλά και τις επιτυχίες της BAC είναι ο διευθυντής της Ακαδημίας και προπονητής των ομάδων παιδών και εφήβων Κώστας Παταβούκας. Πρέπει να έχουμε τον αθλητισμό στη ζωή μας. Αλλά μέσα από αυτή τη διαδικασία και κυρίως την ομαδική διαδικασία, δηλαδή ένα άθλημα ομαδικό όπως το μπάσκετ, δίνει τη δυνατότητα στο παιδί να σμιλεύσει, να φτιάξει ένα χαρακτήρα το οποίο αφορά το ίδιο βεβαίως την πορεία στη ζωή, αλλά και την κοινωνικοποίηση, την κοινωνικότητά του δηλαδή, την ανάπτυξη των συνεργασιών και των κοινών στόχων, ας πούμε, και πώς αυτό μπορεί να το πετύχει, πράγματα τα οποία είναι η ίδια η ζωή. Έτσι, αξίες όπως η πειθαρχία, ο σεβασμός, η αλληλεγγύη, ο αλτρουισμός, όλα αυτά είναι αξίες δηλαδή που σμιλεύουν το χαρακτήρα και τα κουβαλάς στη ζωή σου σε ό,τι κάνεις, ας πούμε, σε επαγγελματικό επίπεδο και σε προσωπικό συναισθηματικό επίπεδο.